Εδώ πέρα βόλτες. Πάμε βόλτα. Μόνο βόλτα. Σκυλί. Ναι. Τι καλά, μην έχει καμιά ασθένεια και τώρα. Είναι και δεν θα χάσουμε σχολείο, πες να αξίζει. Περίμενε. Πού πάμε τώρα? Πάμε από εδώ. Πάμε εδώ. Πάμε από εκεί. Από εδώ. Από εκεί. Από εδώ. Εδώ πέρα έχουμε το καλύτερο αμάξι. Καλό φαίνεται. Καλό, κάτσε να το οδηγήσω λεπτάκι. Πιο μετά γυρίζοντας. Είμαστε λίγο cooked. Hell no. Όχι, τρέξτε. Μην έχεις την πόρτα, τι εννοείς? Τι εννοείς? Από πού είναι μια μικρή πορτόλα που ήταν ανοιχτή. Ο κάδος καδούριος. Όχι, κι άλλα σκυλιά. Πάμε από εδώ. Μπάλα να την κλωτσίσω. Και το σκυλί να κλωτσίσει. Θα κάνω κολομηταρία το σκυλί. Να τρέξουμε. Τρέξε. Αν μου πέσει το κινητό είμαι cooked. Δεξιά. Πού τώρα? Πάμε ευθεία. Βουνά. Πάμε να κρυφτούμε από τη Μισέλεν. Γιώργο, εγώ αν βάζω στο βόλο δεν έρχομαι. Γιατί? Πάμε από πίσω. Από εδώ. Ναι, καλά. Εσύ παίζει να έχει δωρεάν ελιές εδώ πέρα. Εμένα μου φας να πετύσεις. Θέλω να δω πώς θα κάνεις στο βίντεο. Όπλο για τα σκυλιά. Όχι, καλά. Αυτό? Οκ. Λίγο άχρηστο.